σας παιδιά, Παναγιώτης εδώ και σήμερα παίζουμε Modern Warfare 2 μαζί με τον Βαγγέλη. Γράφτε Evans X007GR και είναι πολύ καλός YouTuber για μένα, το έχω κάνει και subscribe και αυτό είναι έτοιμο. Εγώ είμαι ο πάνω, ο Βαγγέλης είναι ο κάτω. Τώρα εγώ πήρα ένα όπλο με μια μπαζούκα και συνέχεια μιλάω. Νάτος και με σκότωσε. You love bazooka. Αγαπάω την μπαζούκα. Αγαπάω την μπαζούκα, την ερωτεύτηκα. Δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Πέθανε. Και εσύ το ίδιο. Δεν πέθανα. Παναγιά μου, τι κάνουμε. Ρε, αυτό όταν πάει... Πάτα χείλη. Πάτα χείλη. Μέχρι τώρα χάνω 3-0. Μην εκεί. Πού είσαι? Πέθανα. Είμαι τη Μαρκόλα Τσέ. Λοιπόν, πάω το σκοτώσω. Α, νομίζω ή το έχω πει ή όχι. Εγώ είμαι ο πάνω και ο Βαγγέλης είναι ο κάτω και με έχει καταδιαλύσει. Να αρέσει που το λέω κι εγώ, που είναι και δικό μου το κανάλι. Καλά τυχαία βρίσκω. Όχι, έβλεπα το κεφάλι σου. Και εγώ το είχα δει και όταν πήγα να αλλάξω όπλο. I love bazooka. No, no. Όπως πάει έτσι το πράγμα, σιγά μην νικήσω ποτέ μου. Νικάω 7-0. Γεια! Περίμενε, περίμενε! Περίμενε! Λίγο ακόμη και να το σκότω. Όχι. Γεια! Με έχει διαλύσει, με έχει κάνει... Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα είναι μόνο ένα μάτς που θα νικήσει σίγουρα ο Βαγγέλης. Κέρι, βάραγα τώρα τυχαία που να είναι, δεν ήξερα, δεν ξέρω τι ξέρω. Νικάω 10-0. Ωραία. Έχουμε ακόμα 5 λεπτά, Το καλό είναι να το θυμάσαι. Να το θυμάσαι. Εντάξει, το θυμάμαι. Το έχω βάλει καλά στο μυαλό μου, μην ανησυχείς. Άντε με! Γιατί! Γιατί! Κοίτα, κοίτα. Πού είσαι?
Όπως βλέπετε θα χάσω για 1000 πόντους. Ούτε ένα kill δεν του έχω κάνει, ούτε Έχουμε ακόμη 4 λεπτά. Βασικά μισό kill του έχω κάνει, μισό. Μισό. Μισό kill. Γιατί υπάρχει μισό kill. Μισό άνθρωπος έχω σκοτώσει. Πού ρίχνεις ρε κακόμοιε. Όπου θέλω. Έχεις κανένα πρόβλημα? Ναι, εσύ μεγάλο. Κάτσε. Τώρα, τώρα νίκησα. Ο αδερφός μου, τώρα είναι και ο αδερφός μου εδώ και μου θύμισε την παλιά. Και εγώ έχω κάτι σαν την μπαζούκα. Κοίτα. Αχα. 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 Τι πατάς? Ό,τι να είναι. Άχω. Αυτά πήρες. Όχι ρε, ήμουνα δίπλα σου. Καλά και πάλι δεν είναι καλό αυτό που πήρες. Καμπάει. Είδες τι είμαστε. Αυτό που κάνουμε και στα special ops. Σε τι Παντιά, πέθανες, ξέρω τώρα τι έτσι. Γεια. Όχι ρε. Θα σου δίνω χειρομοβίδια τώρα να πεθάνεις. Θα δεις το θάνατό σου τώρα. Αυτό που το μαθαίνεις. κρατάω χειροβομβίδα και κάτω. Ναι και παιδιά, νικάω 17-0. Ένα kill τουλάχιστον σου κάνω. Το βίντεο μου ρε. Ένα kill επιτέλους σε όλη μου τη ζωή. Σε όλη μου τη ζωή ένα kill ρε. Ένα kill. Το λοιπόν. Αυτό σας είναι ένας δίκαιος αγώνας.